Ήδη έχουμε γενιάσει από την περασμένη Τετάρτη έναν κύκλο συναντήσεων με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Συνεχίζουμε σήμερα με την δεύτερη συνέντευξη τύπου, η οποία θα κινηθεί στο ίδιο ύφος με την προηγούμενη. Δηλαδή, θα παρουσιάσουμε για μία ακόμα φορά την πραγματική αλήθεια, έτσι όπως αποκαλύπτεται μέσα από συγκεκριμένα έγγραφα, μέσα από ντοκουμέντα, τα οποία θα παρουσιάσουμε σήμερα στους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης, και με αυτά τα έγγραφα θα τροφοδοτήσουμε, να είστε σίγουροι, και τις εφημερίδες και τα υπόλοιπα μέσα που εκπροσωπείτε, με σημαντικές ειδήσεις για τις επόμενες ημέρες. Ίσως αυτές οι ειδήσεις να καλύψουν και όλο το διάστημα της προεκλογικής περίοδου. Είναι η αλήθεια όπως την έχουμε καταγράψει, όπως θα την παρουσιάσουμε σήμερα και όπως θα πρέπει να την γνωρίζουν οι δημότες του Δήμου Αιγιάλειας για τις επικείμενες δημοτικές εκλογές. Σε καμία περίπτωση δεν είναι στις προθέσεις μας να απολώσουμε το προεκλογικό κλίμα. Αυτό που θέλουμε είναι να αποκαταστήσουμε το κλίμα και να σταματήσουν επιπλέον επιτέλους να ακούγονται πράγματα τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματική αλήθεια. Σας ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά που είστε εδώ, δεν θα σας κουράσουμε. Ευχαριστούμε και για την συνεργασία που έχουμε μέχρι σήμερα. Κάποια οργανωτικά ζητήματα ελπίζουμε ότι θα λυθούν μέσα από καλές προθέσεις που έχουμε και οι δύο πλευρές. Ο λόγος στον υποψήφιο δήμαρχο Αιγιάλειας, τον κ. Θανάση Παναγόπουλο. Αγαπητοί μου φίλοι, καλημέρα. Σας καλωσορίζουμε σήμερα στη δεύτερη συνέντευξή μας. Θα συνεχίσουμε να σας μιλάμε με αλήθειες και μόνο με αλήθειες. Αυτή όμως τη φορά και με ντοκουμέντα. Γιατί η αλήθεια δεν είναι αυτό που βαφτίζεις ως αλήθεια, αλλά αυτό που τεκμηριώνεται, όπως είπα και στην προηγούμενη συνέντευξη, με στοιχεία και ντοκουμέντα. Σήμερα έχουμε λοιπόν να σας παρουσιάσουμε 3 συνταρακτικά ντοκουμέντα. Το πρώτο αφορά την υπογραφή του κυρίου Δημάρχου για τον χιτά της Παπα-Νικολού. Την προηγούμενη προεκλογική περίοδο ο κύριος Δήμαρχος έκανε πολιτική στα καφενεία. Αυτό επιβεβαιώνει το πρώτο ντοκουμέντο που αφορά ένα χειρόγραφο κείμενο που είχε μοιράσει και υπογράψει στα καφενεία. Ένα κείμενο στο οποίο φαίνεται ότι σύρεται να το έχει υπογράψει ο κύριος Δήμαρχος και στο οποίο δηλώνει ρητά και κατηγορηματικά ότι δεν θα πάει ούτε ένα σκουπίδι στον Ερηνεό. Το κείμενο αυτό φέρνει φαρδιά πλατιά την υπογραφή του κυρίου Δημάρχου και παραδόθηκε από τον ίδιο τον κύριο Δήμαρχο σε τότε υποψηφίους του τοπικού συμβουλίου Καμαρών, με το συνδυασμό του κυρίου Δημήτρη Τριανταφυλόπουλου. Η υπογραφή του όμως αυτή ακυρώθηκε πάρα πολύ γρήγορα. Ούτε ο ίδιος δεν τίμησε αυτή την υπογραφή. Δείτε και ακούστε τι γράφει το κείμενο με την υπογραφή του κυρίου Δημάρχου. Κύριε Θεοδωρακόπουλε, τα αιτήματα που εμείς πιστεύουμε ότι είναι τα πιο σοβαρά για την περιοχή μας είναι τα πιο κάτω. Πρώτον, πρέπει να αποκλειστεί οριστικά η κατασκευή χιτά στη θέση Παπα-Νικολού. Δεύτερον, η παραμονή του ΚΕΠ Ερηνεού στις Καμάρες. Τρίτον, καμιά αύξηση στα δημοτικά τέλη, παύλα φόρους. Τέταρτον, να έχουμε άμεση συνάντηση μαζί σας στην περίπτωση προβλημάτων, παύλα εκτάκτων αναγκών στο διαμέρισμα, παύλα περιοχή μας. Πέμπτον, συντήρηση και αξιοποίηση των αθλητικών εγκαταστάσεων των Καμαρών και άλλων δημοτικών χώρων. Έκτον, διάνοιξη της παραλιακής οδού Ακονιάς Λαμπυρίου και αξιοποίηση της παραλίας εφόσον είναι εφικτή. Ακολουθεί η υπογραφή του κυρίου Δημάρχου. Επιπλέον
προσθέτουνε, θεωρούμε δεδομένη την υποστήριξή σας βάσει της εικόνας σας και επιθυμούμε να γίνει αυτό πράξη, διότι εμείς προσωπικώς και ο τόπος μας δεν αντέχει ψέματά σας. Ευχαριστούμε, καλή επιτυχία. Οι υποψήφοι του τοπικού Καμαρών κυρίου Δημητρίου Τριανταφυλόπουλου. Νιγιάννης Ανδρέας, Παύλα, Κιτσάκης Σπυρίδων, Παύλα, Παρασκευόπουλος, Ευάγγελος. Ζητούμε με τιμή την υπογραφή σας. Αυτό είναι το έγγραφο, το οποίο θα σας το δώσω να το έχετε. Όπως καταλαβαίνετε, ο κύριος Δήμαρχος υπέγραφε χαρτιά χωρίς καμιά εξουσιοδότηση από τους ανθρώπους του και μάλιστα εν αγνία τους. Ένας από αυτούς τους ανθρώπους του είμαι και εγώ. Τότε στην πρώτη προεκλογική συγκέντρωση που είχε κάνει ο κύριος Θεοδωρακόπουλος. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, έρχεται ο κύριος Δήμαρχος σήμερα και εμφανίζει τον Χιτά Παπανικολού ως δικό του έργο. Το δεύτερο ντοκουμέντο αφορά δύο μεγάλα έργα. Τον κεντρικό συλλεκτήριο αγωγό και την αναβάθμιση του βιολογικού καθαρισμού. Σύμφωνα με την απόφαση 233 του Δημοτικού Συμβουλίου Αιγείου, που ελήφθη στις 29 Μαΐου του 2006, ο κύριος Δήμαρχος από την θέση της αντιπολίτευσης τότε κατεψήφισε τη δημοπράτηση της μελέτης κεντρικών αποχετευτικών αγωγών, καθώς και την επέκταση παύλα αναβάθμιση του βιολογικού καθαρισμού. Το θέμα της ψηφοφορίας που τέθηκε τότε από τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου κύριο Βασίλη Μπολοβίνη ήταν η έγκριση της παρθμών 20 του 2006 απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου της ΔΕΙΑ περί εντολής δημοπράτησης μελέτης κεντρικών αποχετευτικών αγωγών παραλιακών οικισμών από τον Δήμο Ερηνεού έως τον Δήμο Αιγύρας και αναβάθμιση του βιολογικού καθαρισμού. Η τότε απόφαση της ΔΕΙΑ προέβλεπε τη συνεργασία της δημοτικής επιχείρησης με τους Δήμους Αιγείου, Αιγύρας, Ακράτας, Διακοπτού, Ερηνεού και Συμπολιτείας, καθώς και με την περιφέρεια για την κοινή αντιμετώπιση των αποχετευτικών έργων, την κοινή επεξεργασία των λιμάτων στη μονάδα του βιολογικού καθαρισμού από τους οικισμούς της Αιγιάλιας. Επίσης όριζε την αποδοχή ως φορέα υλοποίησης και δημοπράτησης της μελέτης κεντρικού συλλεκτήριου αγωγού την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος με επιβλέπουσα αρχή την ΔΕΙΑ Αιγείου. Προέβλεπε ακόμα την εκπόνηση 3 τμηματικών μελετών, της αναβάθμισης δηλαδή του βιολογικού καθαρισμού, την επικαιροποίηση μελέτης για τους παραλιακούς οικισμούς του Δήμου Αιγείου και την οριστική μελέτη αποχέτευσης παραλιακών οικισμών Συμπολιτείας και Ερηνεού. Κατά την ψηφοφορία του θέματος τότε, ο κ. Θεοδωρακόπουλος κατεψήφισε το σχετικό θέμα, διότι πρότεινε στο έργο αυτό να μην συμπεριληφθούν οι Δήμοι Ακράτας και Αιγύρας. Θα σας παρουσιάσω τώρα και την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, την οποία επικαλέστηκα. Όπως βλέπετε, η απόφαση είναι αυτή με αριθμό απόφασης 233. Και μάλιστα ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου λέει για το αντικείμενο έγκριση της υπαρίθμη 20/2006 απόφασης του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΙΑ Αιγείου περί εντολής δημοπράτησης μελέτης κεντρικών αποχετευτικών αγών παραλιακών οικισμών από τον Δήμο Ερηνεού έως τον Δήμο Αιγύρας και αναβάθμισης του βιολογικού Αιγείου. Αποφασίζει, αρχίζει να γράφει τις τοποθετήσεις των συμβούλων και στο τέλος καταλήγει. Η απόφαση αυτή πήρε τον αριθμό 2006. Στη συνέχεια ο πρόεδρος καλεί το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσει σχετικά. Το Δημοτικό Συμβούλιο, αφού είδε την υπαριθμόν 20/2006 απόφαση της ΔΕΙΑ Αιγείου, τα όσα εξέθεσε ο κύριος Δήμαρχος και τις τοποθετήσεις των Δημοτικών Συμβούλων,
πλην των Δημοτικών Συμβούλων κυρίων, πρώτον Ευσταθίου Θεοδωρακόπουλου, δεύτερον Χρήστου Πανίτσα, τρίτον Λεωνίδα Παπαλεωνιδόπουλου και τέταρτον Μαρίας Αγγελοπούλου, που κατεψήφισαν διότι πρότειναν στο έργο να μην συμπεριληφθούν οι Δήμοι Ακράτας και Αιγύρας. Και συνεχίζει με τους υπόλοιπους συμβούλους. Και αυτό θα μπορέσουμε να σας το δώσουμε και να το πάρετε, να το έχετε μαζί σας. Από ό,τι καταλαβαίνετε, ούτε αυτό το έργο το ήθελε τότε ο κύριος Δήμαρχος. Και σήμερα το εμφανίζει σαν δικό του έργο. Το τρίτο και τελευταίο ντοκουμέντο αφορά, εδώ θα σας παρουσιάσουμε, για το έργο του Κεντρικού Συλλεκτήριου Αγωγού από τον Δήμο Αιγύρας έως τον Δήμο Ειρηναίου. Το έργο δηλαδή που δεν ήθελε ο κύριος Δήμαρχος, το είχε καταψηφίσει τότε και το εμφανίζει ως δικό του έργο. Ποια είναι όμως η αλήθεια? Τι λέει το ντοκουμέντο που έχουμε στα χέρια μας και το κοινοποιούμε και σε όλους τους δημότες του Δήμου Αιγείου? Θα μου επιτρέψετε. Είναι από την περιφέρεια, είναι από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, που αφορά την ένταξη της πράξης κατασκευής κεντρικών αποχετευτικών αγωγών παραηλιακών οικισμών από Δήμο Ειρηναίου έως Δήμο Αιγύρας στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Περιβάλλον και Αειφόρος Ανάπτυξη 2007-2013. Το έγγραφο που μας έστειλε, που έχει σταλεί από το Υπουργείο, έχει την προμετωπίδα οριστική ένταξη και χρηματοδότηση του έργου κατασκευή κεντρικών αποχετευτικών αγωγών από Δήμο Αιγύρας έως Δήμο Ειρηναίου. Η ημερομηνία του εγγράφου είναι 30 Δεκεμβρίου 2010. Το γράφει εδώ, 30 του 2010. Είναι δηλαδή πριν την ανάληψη των καθηκόντων της τωρινής Δημοτικής Αρχής. Στο έγγραφο αυτό, όπως καταλαβαίνετε, προκύπτει ότι η ένταξη έγινε πριν από την ανάληψη των καθηκόντων της σημερινής Δημοτικής Αρχής. Μάλιστα αναφέρει ότι σαν δικαιούχος του έργου την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, γράφει συγκεκριμένα την υπαριθμόν 10-43-376 κάτω 42-73-38-2010 αίτηση της δικαιούχου Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος για χρηματοδότηση της πράξης στο πλαίσιο της του ΕΠΕΡΑ. Με αυτό το έγγραφο του Υπουργείου του ΙΠΕΚΑ προκύπτει η ένταξη του σχετικού έργου πριν από την ανάληψη των καθηκόντων του κυρίου Δημάρχου, ένα έργο το οποίο και αυτό πάλι το εμφανίζει ως δικό του. Αγαπητοί εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης και αγαπητοί δημότες του Δήμου Αιγιαλίας, παρουσιάσαμε σήμερα 3 ακράδαντα στοιχεία, 3 αδιάστατα ντοκουμέντα που κανένας δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει. Η αλήθεια είναι ότι ο κύριος Δήμαρχος ούτε και σήμερα ακόμα τιμά την υπογραφή του, ούτε καν την αναγνωρίζει. Υπέγραψε κείμενα και έδινε υποσχέσεις χωρίς την εξουσιοδότηση των στελεχών του, έδειξε αναξιοπιστία σε ένα από τα μεγαλύτερα θέματα που απασχόλησαν τον Δήμο τα τελευταία χρόνια και προσπαθεί ακόμα και σήμερα να κάνει το μαύρο άσπρο. Καταψήφισε τον συλλεκτήριο αγωγό, δεν ήθελε να μπει η Αιγύρα και η Ακράτα στον αγωγό, εμφανίζει ένα έργο σαν δικό του όταν εντάχθηκε οριστικά πριν αναλάβει τα καθήκοντα στο Δήμο. Ας σταματήσει επιτέλους αυτά που ήξερε μέχρι σήμερα ο κύριος Δήμαρχος και να αρχίσει να λέει στον κόσμο πραγματικά την αλήθεια για τις υπογραφές του και το ανύπαρκτο έργο του. Μάλιστα μετά την προηγούμενη συνέντευξη τύπου, η απάντηση του κυρίου Δημάρχου είναι ότι αυτά πρόκειται για αυτά που λέει ο Θανάσης ο Παναγόπουλος, είναι για μικρά παιδιά. Σε καμία περίπτωση όμως της απάντησής του δεν υπερασπίστηκε το ανύπαρκτο έργο του για τον απλό λόγο γιατί δεν υπήρχε έργο. Θα ήθελα επιπλέον
συμπληρωματικά των όσων είπα σε σχέση με το τελευταίο έγγραφο, το ντοκουμέντο που παρουσίασα, προκύπτει μέσα και από τη σχετική πράξη του Υπουργείου Περιβάλλοντος ότι έχει συμπεριληφθεί μέσα και ο Δήμος Αιγύρας στο συλλεκτήριο αγωγό. Πράγμα που τώρα τελευταία έχει αμφισβητηθεί έντονα και από τον ίδιο τον κύριο Δήμαρχο με τα όσα έχει πει. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, κάποιοι από εσάς, ίσως και όλοι, Τώρα από αυτά να αναρωτιούνται γιατί επιμένουμε στην τακτική αυτή. Επιπλέον θα αναρωτιούνται γιατί δεν παρουσιάζουμε και τις δικές μας προγραμματικές θέσεις. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να ξεκαθαρίσουμε ότι είναι πρόθεσή μας να δημιουργήσουμε τις βάσεις ενός τίμιου προεκλογικού αγώνα. Και για να τεθούν τέτοιες βάσεις για προεκλογικό αγώνα θα πρέπει να γνωρίζουμε ποια είναι η αλήθεια. Από τη στιγμή που όλοι θα μάθουμε την αλήθεια, θα την σεβαστούμε, τότε θα έχουν το δικαίωμα όλοι να μιλήσουν για έργα, να μιλήσουν για προγραμματικές θέσεις για την επόμενη δημοτική θητεία. Είναι όμως απαραίτητη προϋπόθεση να ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Περίπου 40 ημέρες πριν από τις δημοτικές εκλογές, ποια είναι η πραγματική κατάσταση του Δήμου Αιγιάλειας, τι έγινε τα προηγούμενα χρόνια και τι δεν έγινε. Να ζητήσουμε μια συγγνώμη για το φόντο το οποίο έφυγε κάποια στιγμή. Αγαπητή Ευγενία, μπορείτε να το αποκαταστήσετε. Μπορείτε να μας αποκαταστήσετε το φόντο. Παρουσιάσαμε 3 σημαντικά ντοκουμέντα, θέλουμε να πιστεύουμε. Αναφορικά με το πρώτο, ένα χειρόγραφο κείμενο του κ. Δημάρχου, το οποίο υπεγράφει στις καμάρες, μοιράστηκε στην περιοχή, προκύπτουν και κάποια ερωτήματα σχετικά με την ημερομηνία του συγκεκριμένου χειρόγραφου κειμένου, το οποίο έχετε ήδη στα χέρια σας. Ευχαριστώ. Έχεις ένα λεπτό. Θα αναρωτιέστε για την ημερομηνία που μπήκε αυτή η υπογραφή. Εδώ επιβεβαιώνεται αυτό που σας είπαμε από την αρχή, ότι θα έχετε πολλές και σημαντικές ειδήσεις για τις επόμενες εβδομάδες και όχι ημέρες. Υπεγράφει λίγες ημέρες πριν την πρώτη Κυριακή των εκλογών ή λίγες ημέρες πριν τη δεύτερη Κυριακή. Η 233 απόφαση του 2006 είναι επίσης ένα ακράδο στοιχείο, το οποίο επιβεβαιώνει ότι ο σεβαστός κύριος Δήμαρχος είχε ένα πρόβλημα με την Ανατολική Αιγιάλεια. Δεν λέμε μόνο ότι καταψήφισε τον κεντρικό συλλεκτήριο αγωγό, αλλά τονίζουμε ότι καταψήφισε επειδή δεν ήθελε να μπουν η Αιγύρα και η Ακράτα στον αγωγό. Το τρίτο νομίζω είναι αδιαμφισβήτητο, αναφέρεται στην οριστική ένταξη του έργου, έγινε παραμονές της ανάληψης καθηκόντων. Ευχαριστούμε τον κύριο Παναγόπουλο. Θα δεχθεί ερωτήσεις από εσάς. Να ρωτήσω αν βιάζεται κάποιος. Η κυρία Σπιλετοπούλου από το Φιλόδημο και το Ράδιο Αίγιο, παρακαλώ. Κύριε Παναγόπουλε, όντως είναι ερωτηματικό, νομίζω για τον άλλο συναδέλφο, πότε υπεγράφει αυτό το χειρόγραφο από τον κύριο Δήμαρχο, το οποίο του υπέβαλαν από ό,τι βλέπω οι υποψήφοι κύριοι Νιγιάννης, Κιτσάκης και Παρασκευόπουλος. Και επίσης θέλω να ρωτήσω πότε λάβατε γνώση σε αυτό το εγγράφο. Πριν τις εκλογές ή μετά? Εάν το διαβάσετε πιο καλύτερα, τώρα είναι η πρώτη εκδίκηση. Καλά, ναι, δεν το έχουμε διαβάσει. Πιστεύω ότι εύκολα θα συμπεράνετε ποτέ τη χρονική περίοδο που υπεγράφει. Αυτόματα δηλαδή θα το καταλάβετε αυτόματα. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής και το λέω ξεκάθαρα, όταν έλεγαν έξω στην τοπική κοινωνία ότι έχει υπογράψει κάποιο έγγραφο κτλ., θεωρούσε ότι ο Δήμαρχος είχε δώσει το λόγο του προφορικά σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό το έγγραφο το έλαβα, το πήρα στα χέρια μου πριν 20 ημέρες. Δηλαδή το είδα μπροστά μου, το έπιασα. Μέχρι τότε πίστευα ότι δεν υπήρχε τέτοιο, αλλά όντως τους είχε συναντήσει και είχε δώσει το λόγο του ότι για ορισμένα πράγματα. Το λέγανε βέβαια ότι υπήρχε χαρτί, δηλαδή ακουγόταν, γνωστό, θέλω να πω, ήταν πολύ γνωστό και από την δεύτερη Κυριακή. Ότι ακουγόταν, εγώ δεν το είχα δει. Μου το εμφάνισαν όμως, το ζήτησα και μου το φέραν. Είναι γνωστό ότι υπήρχε. Αλλά και άλλωστε θα μου επιτρέψετε, όταν έγινε
Η κυρία Τριανταφυλοπούλου από την Ναι, Δημόσια Υγεία. Συγγνώμη, απλά συνεχίζω την ερώτηση. Όταν συζητήθηκε το θέμα της Παπα-Νικολού, τότε στη συνεδρία του Κελώδη εκείνη το 2012, αυτό το έγγραφο κυκλοφορούσε στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά προφανώς υπήρξε και η ένταση και γι' αυτό να μην το λάβατε σε γνώση. Από ό,τι ξέρω, στο Δημοτικό Συμβούλιο εγώ δεν είδα τέτοιο έγγραφο, δεν είχε κανένας φέρει. Δεν είχε φέρει. Υπήρξε Το ένταση είχαν τότε το στα έδρανα της Δημοτικής Αρχής και γι' αυτό Ήταν και συνεδρία συντάξη Θελώδης. Ζητώ συγγνώμη για την παρέμβαση και να μου επιτρέψετε ερώτηση. Ωραία. Θα σταθώ σε αυτό που είπατε στο σχόλιο του κυρίου Δημάρχου, ότι είναι για μικρά παιδιά αυτά που είπατε κλπ. Μεταξύ άλλων όμως, με αφορμή την προηγούμενη συνέντευξή σας, σας κατηγόρησε ότι στη θητεία σας δεν έπεσε ούτε ένα μέτρο τσιμέντου. Ότι δεν κάνατε εσείς κανένα έργο ως αντιδήμαρχος έργων. Αν έχετε κάποια απάντηση σε αυτό. Νομίζω απάντησα και την προηγούμενη φορά. Εγώ ως αντιδήμαρχος έργων μαζί με τον συνεργάτη τον κύριο Ανδρέα Λεβίζο, τον πολιτικό μηχανικό, συντάξαμε 3 υπομνήματα τα οποία του τα παραδώσαμε σχετικά με τις ενέργειες και τα έργα που πρέπει να δρομολογηθούν. Και μάλιστα απείδησα ότι απορώ αν τα ξεφύγησε. Τώρα για τα τσιμέντα που λέει ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Δήμαρχος εξασφαλίζει τα τσιμέντα. Εφημερίδα πρώτη. Πάνος Βασίλειο. Κύριε Παναγόπουλο, εγώ αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι γιατί διαλέξατε τη χρονική στιγμή σήμερα, ας πούμε, να πείτε αυτά τα έγγραφα, να δείξετε αυτά τα έγγραφα στον κόσμο και αν για την υπογραφή του κυρίου Δημάρχου το μάθατε πριν 20 μέρες, τα προηγούμενα θεωρώ τα ξέρατε πολύ νωρίτερα. Σαν περιεχόμενο τα ήξερα. Ωραία. Σαν έγγραφο δεν τα ήξερα. Γιατί διαλέξετε, ας πούμε, σήμερα να μιλήσετε για αυτά? Γιατί έψαξα και αναζήτησα και έπρεπε πλέον να καταδείξουμε στον κόσμο με στοιχεία πλέον αυτά που λέμε. Όχι αυτά που λέγονται και περιφέρονται στην τοπική κοινωνία. Θα πρέπει στον κόσμο να παρουσιάζουμε πλέον στοιχεία και αδιάσυστα και αυτά τεκμηριώνονται μέσα από έγγραφα. Λοιπόν, να κλείσουμε με τον κύριο Κοτροπέλη από όλες τις τηλεοράσεις της νοτιοδυτικής Ελλάδας. Αχάια, Σούπερ, Λεπάντο. Είναι ο τηλεοπτικός. Κατανοώ ότι προκληθήκατε και ήσασταν υποχρεωμένος να απαντήσετε, να τον εγκαλέσετε και να τον καταγγείλετε. Και βεβαίως με τα πιστήρια τα οποία παρουσιάσετε. Θέλω να ρωτήσω αν το μήνυμα, μια και διανύουμε προεκλογική περίοδο, είναι για να καταστήσει τον Δήμαρχο αναξιόπιστο σε σχέση ακόμα και με την υπογραφή του, δηλαδή αποτελεί δεδικασμένο ότι πλέον δεν τηρεί τις δεσμεύσεις του. Και το δεύτερο είναι επειδή σίγουρα και κάποιοι μέσα από όλη αυτή την παρουσίαση των εγγράφων θα ρωτήσουν, παρέρχομαι στο ερώτημα του συναδέλφου, ότι εσείς πέραν των συγκεκριμένων που μπορεί ενδεχομένως να γνωρούσατε, αυτή την ανακολουθία ή έστω την εξαπάτηση απέναντι στον κόσμο που την εμπιστεύτηκε. Δεν είχατε αντιληφθεί τίποτα. Γιατί ένας χαρακτήρας δεν αλλάζει εύκολα, κύριε Παναγόπουλε. Αυτό θα ρωτήσουν και κάποιοι άλλοι, οι οποίοι αυτή τη στιγμή έχουν μπει στην κούρσα των εκλογών. Όχι, εγώ δηλώνω ότι δεν ήξερα τίποτα, άκουσα. Σε αυτά κατανοώ, αλλά γενικότερα σαν χαρακτήρα, σαν συμπεριφορά. Γιατί ξέρετε, ένας άνθρωπος εθισμένος σε μια πρακτική, μια συμπεριφορά, αυτή η συμπεριφορά τον ακολουθεί σε όλη την εκδήλωση. Ακριβώς. Εγώ αποχώρησα από την δημοτική ομάδα του κυρίου Δημάρχου, επειδή ο κύριος Δήμαρχος είναι του δόγματος άλλα λέω και άλλα εννοώ. Και άλλα κάνω μάλλον. Άλλα κάνω, άλλα λέω και άλλα εννοώ. Και επειδή αυτό το έχει τηρήσει κατά κόρον σε πολλά θέματα, με αποτέλεσμα ό,τι απόψεις είχαμε και είχαμε διατυπώσει να μην τις ακολουθεί, και όχι μόνο τη δικιά μου, αλλά πολλών άλλων συναδέλφων, γι' αυτό ήδη έχουν φύγει αρκετοί. Μέχρι που αναγκάστηκαν να φύγουν και συνεργάτες του, οι οποίοι δεν είχαν εκλεγεί, δεν ήσαν τελετοί, αλλά ήσαν το δεξί χέρι του Δημάρχου. Δηλαδή ούτε αυτούς τους ανθρώπους μπόρεσε να πείσει ώστε να παραμείνει κοντά του. Αυτό είναι και ο κύριος λόγος, δηλαδή και της κυρίας Ψυχάνου και άλλων συναδέλφων. Και άλλων συναδέλφων, αλλά και άλλων μη αιρετών, οι οποίοι δεν είναι κοντά στον κύριο Δήμαρχο και οι οποίοι αποτέλεσαν συνεργάτες και επιλογές του. Εμείς αυτό θέλουμε να καταδείξουμε. Άρα θα έπρεπε ο κύριος Δήμαρχος εξ αρχής, από τότε που ανέλαβε τη θητεία, όλα αυτά να τα έχει φανερώσει. Να τα έχει δείξει στους άμεσους συνεργάτες τους, αυτοί που τον υποστήριξαν τέλος πάντων. Για να ξέρουμε τι έχουμε να κάνουμε και πώς θα πορευτούμε.
Εμείς είχαμε άλλα υπόψη μας, δυστυχώς. Βλέπετε, σας κουράσαμε. Θέλει κάποιο συμπληρωματική ερώτηση, κύριε Βασιλίμωβος? Όχι, όχι. Ένα αντίγραφο αυτό του. Ναι, αυτό θα έλεγα, θα έχετε και σε email. Και ελπίζω στις επόμενες θεματικές ενότητες πλέον, όπως είπε και ο κύριος Νικολόπουλος, θα θέλουμε πλέον σαν παράταξη να καταδείξουμε και τις θέσεις μας και τις προτάσεις μας πάνω σε κύρια ζητήματα που θα φέρουμε. Εντάξει. Τέλος πάντων θα πρέπει να τελειώσει αυτό το πράγμα με τον κύριο Δήμαρχο και να προχωρήσουμε μπροστά.